λεφτά υπάρχουν. Βρέθηκαν στα γρήγορα για τις τράπεζες εκατοντάδες δισεκατομμύρια, τρισεκατομμύρια. Λεφτά ξέρουμε ότι βρίσκονται και για τον πολίτη όταν υπάρχει η πολιτική βούληση, και αυτή την πολιτική βούληση εμείς στο Πανελλήνιο Σοσιαλιστικό Κίνημα την έχουμε. Και προτείνουμε συγκεκριμένες πηγές χρηματοδότησης, όπως τα αυξημένα έσοδα του δημοσίου από τον ΦΠΑ στα καύσιμα ή την έκτακτη φορολόγηση των μεγάλων κερδοφόρων επιχειρήσεων. Για μας στόχος είναι η ενίσχυση του εισοδήματος των πολιτών, η ανακούφισή τους ως πρώτη προτεραιότητα. Και απευθυνόμαστε με μέτρα, δέσμη μέτρων στις χαμηλές και μεσαίες εισοδηματικές τάξεις. Με συγκεκριμένα μέτρα για την προστασία των δανειοληπτών από τις αυθαίρετες πρακτικές των τραπεζών. Πρόταση νόμου που καταθέσαμε για τη στήριξη χαμηλών και μεσαίων εισοδημάτων. Την μείωση των τιμολογίων των κρατικών επιχειρήσεων. Την αυστηρή εφαρμογή νομοθεσίας κατά των μονοπωλίων, των ολιγοπωλίων, για χαμηλότερες τιμές στο καταναλωτή. Να χτυπήσουμε επιτέλους την ακρίβεια που κατατρώει τα εισοδήματα. Για την εφαρμογή ενός φορολογικού συστήματος που εγχειρίζει δίκαια τα φορολογικά βάρη. Δεν κάνει τους πλούσιους πλουσιότερους και τους φτωχότερους ακόμα πιο φτωχούς. Η απάντηση στην καταγραφή που υπάρχει εναντίον του πολιτικού προσωπικού της χώρας, πώς τα φάγατε τα λεφτά που μας ρωτάει ο κόσμος, είναι αυτή. Σας διορίσαμε. Τα φάγαμε όλοι μαζί μέσα στα πλαίσια μιας σχέσης πολιτικής πελατείας, διαφοράς, εξαγοράς και εξευτελισμού της έννοιας της ίδιας της πολιτικής.